Αυτεπαγγέλτος διώκεται η εγκατάλειψη χώρου τροχαίου ατυχήματος. Ακόμα κι αν δεν παρασύρει ένα γεωταχή ή έναν πεζό, αλλά απλά, παραδείγματος χάρη, λόγω μεγάλης ταχύτητας τον κάνει να πέσει στον δρόμο ή προς τα πίσω κατά τη διέλευσή του, τότε εκ του νόμου οφείλει να σταματήσει άμεσα και να διαφερθεί για το θύμα, καθώς και να καλέσει άμεσα την τροχαία και να περιμένει εκεί.